Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Greek ebook before it's gone. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Greek listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Ένας σύζυγος με τη γυναίκα του κοιτάζουν μερικές κατόψεις διαμερισμάτων. Ποιο διαμέρισμα θα δουν? Τι λες γι' αυτό? Έχει ένα ωραίο μεγάλο σαλόνι. Μου αρέσει το μεγάλο σαλόνι, αλλά θέλω χώρο στάθμευσης. Για να δούμε. Τι λες γι' αυτό εδώ? Ναι, είναι ωραίο. Να πάμε να δούμε αυτό. Για μισό λεπτό. Η ντουλάπα δεν είναι λίγο μικρή? Σωστή παρατήρηση. Δεν φαίνεται να υπάρχει ένα που να είναι τέλειο. Για περίμενε. Τι λες γι' αυτό εδώ? Έχει ό,τι χρειαζόμαστε, έτσι δεν είναι? Και η ντουλάπα επίσης είναι αρκετά μεγάλη. Πάμε να δούμε αυτό. Εντάξει. Ποιο διαμέρισμα θα δουν? Ένας σύζυγος με τη γυναίκα του κοιτάζουν μερικές κατόψεις διαμερισμάτων. Ποιο διαμέρισμα θα δουν? Τι λες γι' αυτό? Έχει ένα ωραίο μεγάλο σαλόνι. Μου αρέσει το μεγάλο σαλόνι, αλλά θέλω χώρο στάθμευσης. Για να δούμε. Τι λες γι' αυτό εδώ? Ναι, είναι ωραίο. Να πάμε να δούμε αυτό. Για μισό λεπτό. Η ντουλάπα δεν είναι λίγο μικρή? Σωστή παρατήρηση. Δεν φαίνεται να υπάρχει ένα που να είναι τέλειο. Για περίμενε. Τι λες γι' αυτό εδώ? Έχει ό,τι χρειαζόμαστε, έτσι δεν είναι? Και η ντουλάπα επίσης είναι αρκετά μεγάλη. Πάμε να δούμε αυτό. Εντάξει. Ένας άντρας κάνει μια κράτηση σε ένα ξενοδοχείο. Σε ποιο δωμάτιο θα μείνει? Ξενοδοχείο Seaside. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Γεια σας. Θα ήθελα να μείνω για ένα βράδυ στις 22 Σεπτεμβρίου. Βεβαίως. Μια βραδιά στις 22 Σεπτεμβρίου. Πόσα άτομα? 2. Θα θέλατε ένα δωμάτιο για καπνίζοντες ή για μη καπνίζοντες? Για μη καπνίζοντες. Το μοναδικό δωμάτιο μη καπνιζόντων διαθέσιμο εκείνη την ημέρα έχει θέα το βουνό. Είστε εντάξει με αυτό? Ήλπιζα για ένα δωμάτιο με θέα τη θάλασσα. Λυπάμαι, αλλά το μόνο δωμάτιο με θέα τη θάλασσα διαθέσιμο εκείνη την ημέρα είναι καπνιζόντων. Μάλιστα. Υπάρχει κανένα δωμάτιο μη καπνιζόντων με θέα τη θάλασσα διαθέσιμο στις 23 Σεπτεμβρίου? Ναι, υπάρχει. Εντάξει. Θα μείνουμε στις 23 Σεπτεμβρίου. Σε ποιο δωμάτιο θα μείνει? Ένας άντρας κάνει μια κράτηση σε ένα ξενοδοχείο. Σε ποιο δωμάτιο θα μείνει? Ξενοδοχείο Seaside. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Γεια σας. Θα ήθελα να μείνω για ένα βράδυ στις 22 Σεπτεμβρίου. Βεβαίως. Μια βραδιά στις 22 Σεπτεμβρίου. Πόσα άτομα? 2. Θα θέλατε ένα δωμάτιο για καπνίζοντες ή για μη καπνίζοντες? Για μη καπνίζοντες. Το μοναδικό δωμάτιο μη καπνιζόντων διαθέσιμο εκείνη την ημέρα έχει θέα το βουνό. Είστε εντάξει με αυτό? Ήλπιζα για ένα δωμάτιο με θέα τη θάλασσα. Λυπάμαι, αλλά το μόνο δωμάτιο με θέα τη θάλασσα διαθέσιμο εκείνη την ημέρα είναι καπνιζόντων. Μάλιστα. Υπάρχει κανένα δωμάτιο μη καπνιζόντων με θέα τη θάλασσα διαθέσιμο στις 23 Σεπτεμβρίου? Ναι, υπάρχει. Εντάξει. Θα μείνουμε στις 23 Σεπτεμβρίου. Μια γυναίκα μιλάει με τον κομμωτή της. Πώς θα ήθελε να αλλάξει τα μαλλιά της? Γεια σας. Μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Γεια σας, έχω ένα ραντεβού στις 3 στο όνομα Φωτίου. Ναι. Καλώς ήρθατε, Δεσποινής Φωτίου. Παρακαλώ από εδώ. Τι μπορώ να κάνω για εσάς σήμερα?
Θα ήθελα να αλλάξω το χτένισμά μου λιγάκι. Οκ. Τι μήκος θα θέλατε? Μέχρι τους ώμους περίπου. Ωραία. Και οι αφέλειές σας Κρατήστε τις αφέλειες. να πέφτουν ίσια κάτω ή να είναι στο πλάι? Στο πλάι λίγο. Σε ποια μεριά? Ίσως λίγο πιο αριστερά από τη μέση. Εντάξει. Θα αρχίσουμε με λούσιμο, οπότε περάστε από εδώ παρακαλώ. Πώς θα ήθελε να αλλάξει τα μαλλιά της? Μια γυναίκα μιλάει με τον κομμωτή της. Πώς θα ήθελε να αλλάξει τα μαλλιά της? Γεια σας. Μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Γεια σας, έχω ένα ραντεβού στις 3 στο όνομα Φωτίου. Α, ναι. Καλώς ήρθατε, Δεσποινής Φωτίου. Παρακαλώ από εδώ. Τι μπορώ να κάνω για εσάς σήμερα? Θα ήθελα να αλλάξω το χτένισμά μου λιγάκι. Οκ. Τι μήκος θα θέλατε? Μέχρι τους ώμους περίπου. Ωραία. Και οι αφέλειές σας Κρατήστε τις αφέλειες. να πέφτουν ίσια κάτω ή να είναι στο πλάι? Στο πλάι λίγο. Σε ποια μεριά? Ίσως λίγο πιο αριστερά από τη μέση. Εντάξει. Θα αρχίσουμε με λούσιμο, οπότε περάστε από εδώ παρακαλώ. Ένας φοιτητής και μια φοιτήτρια κοιτάζουν αγγελίες θέσεων εργασίας. Για ποια θέση εργασίας θα υποβάλει αίτηση η φοιτήτρια? Τι λες για αυτή την δουλειά? Το ωρομίσθιο είναι αρκετά υψηλό. Ναι, η αμοιβή είναι καλή, αλλά θα μπορούσες πραγματικά να κάνεις διανομή εφημερίδων? Φυσικά. Είμαι καλή στο ποδήλατο, αλλά ανησυχώ που θα πρέπει να ξυπνάω νωρίς. Τι λες για αυτήν εδώ? Η αμοιβή δεν είναι και τόσο υψηλή, αλλά μπορείς να δουλεύεις για 2 ή 3 μέρες την εβδομάδα και να ξεκινάς τη δουλειά τα βράδια. Α, αυτή. Ταμεία σε σούπερ μάρκετ, Λοιπόν, θα ήταν καλό να δουλεύω μετά τη σχολή. Και αυτή εδώ για μια καφετέρια μπορεί να είναι καλή. Αχ, ναι. Λατρεύω αυτό το μέρος. Και είναι και στον δρόμο για τη σχολή. Όχι κι άσχημα, έτσι. Σε ποια να υποβάλω αίτηση? Είσαι μεταξύ ποιων δύο? Της καφετέριας και της διανομής εφημερίδων? Οκ, το αποφάσισα. Νομίζω απλά ότι θα πρέπει να ξυπνάω νωρίς. Για ποια θέση εργασίας θα υποβάλει αίτηση η φοιτήτρια? Ένας φοιτητής και μια φοιτήτρια κοιτάζουν αγγελίες θέσεων εργασίας. Για ποια θέση εργασίας θα υποβάλει αίτηση η φοιτήτρια? Τι λες για αυτή την δουλειά? Το ωρομίσθιο είναι αρκετά υψηλό. Ναι, η αμοιβή είναι καλή, αλλά θα μπορούσες πραγματικά να κάνεις διανομή εφημερίδων? Φυσικά. Είμαι καλή στο ποδήλατο, αλλά ανησυχώ που θα πρέπει να ξυπνάω νωρίς. Τι λες για αυτήν εδώ? Η αμοιβή δεν είναι και τόσο υψηλή, αλλά μπορείς να δουλεύεις για 2 ή 3 μέρες την εβδομάδα και να ξεκινάς τη δουλειά τα βράδια. Α, αυτή. Ταμεία σε σούπερ μάρκετ, Λοιπόν, θα ήταν καλό να δουλεύω μετά τη σχολή. Και αυτή εδώ για μια καφετέρια μπορεί να είναι καλή. Αχ, ναι. Λατρεύω αυτό το μέρος. Και είναι και στον δρόμο για τη σχολή. Όχι κι άσχημα, έτσι. Σε ποια να υποβάλω αίτηση? Είσαι μεταξύ ποιων δύο? Της καφετέριας και της διανομής εφημερίδων? Οκ, το αποφάσισα. Νομίζω απλά ότι θα πρέπει να ξυπνάω νωρίς. Μια γυναίκα δοκιμάζει ένα φόρεμα και μιλάει σε έναν υπάλληλο καταστήματος. Ποιο φόρεμα θα αγοράσει? Δείχνει πολύ ωραίο επάνω σας και εφαρμόζει τέλεια. Ναι, εφαρμόζει καλά, αλλά συνήθως φοράω μονόχρωμα ρούχα. Δεν είμαι συνηθισμένη σε τέτοιου είδους μοτίβα. Εγώ νομίζω ότι δείχνετε καταπληκτική. Τι λέτε για αυτό το φόρεμα λοιπόν? Το μοτίβο είναι πολύ πιο συντηρητικό, οπότε δεν θα δείχνει τόσο φανταχτερό. Έχετε δίκιο. Για να το δοκιμάσω αυτό. Ορίστε. Τι λέτε, μαντάμ? Αυτό μου ταιριάζει πιο πολύ από το προηγούμενο. Έχετε το ίδιο σχέδιο σε μακριμάνικο? Ναι, έχουμε. Α, σας ευχαριστώ. Θα πάρω αυτό. Ποιο φόρεμα θα αγοράσει?
Μια γυναίκα δοκιμάζει ένα φόρεμα και μιλάει σε έναν υπάλληλο καταστήματος. Ποιο φόρεμα θα αγοράσει? Δείχνει πολύ ωραίο επάνω σας και εφαρμόζει τέλεια. Ναι, εφαρμόζει καλά, αλλά συνήθως φοράω μονόχρωμα ρούχα. Δεν είμαι συνηθισμένη σε τέτοιου είδους μοτίβα. Εγώ νομίζω ότι δείχνετε καταπληκτική. Ναι. Και πάλι θα χρειαστώ κουράγιο για να το φορέσω αυτό. Τι λέτε για αυτό το φόρεμα λοιπόν? Το μοτίβο είναι πολύ πιο συντηρητικό, οπότε δεν θα δείχνει τόσο φανταχτερό. Έχετε δίκιο. Για να το δοκιμάσω αυτό. Ορίστε. Τι λέτε, μαντάμ? Αυτό μου ταιριάζει πιο πολύ από το προηγούμενο. Έχετε το ίδιο σχέδιο σε μακριμάνικο? Ναι, έχουμε. Α, σας ευχαριστώ. Θα πάρω αυτό. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Ο πρόεδρος μιας εταιρείας και η γραμματέας του μιλάνε στο τηλέφωνο. Ποιο έγγραφο θα παραδώσει η γραμματέας στο τμήμα πωλήσεων? Γεια, μπορείς να μου κάνεις μια χάρη? Υπάρχει ένα έγγραφο στο γραφείο μου και θέλω να το παραδώσω στο τμήμα πωλήσεων. Φυσικά. Ποιο έγγραφο είναι αυτό? Νομίζω ότι είναι στον μπλε φάκελο. Στον μπλε φάκελο. Βασικά, υπάρχουν 2 μπλε φάκελοι στο γραφείο σας. Αχ, ναι. Υπάρχει μια κόκκινη σφραγίδα πάνω δεξιά στον φάκελο. Το έγγραφο με μια πράσινη σφραγίδα είναι αυτό που δίνουμε κατά τον προσανατολισμό των προσλήψεων. Ο φάκελος με την κόκκινη σφραγίδα. Εντάξει, το πιάσα. Ωραία. Σε παρακαλώ παρέδωσε το έγγραφο στο τμήμα πωλήσεων μέχρι τη 1 και φρόντισε να το στείλει στον διευθυντή κατευθείαν. Τον ξέρεις, έτσι δεν είναι? Ναι, τον έχω συναντήσει και έχω μιλήσει μαζί του αρκετές φορές. Καλώς. Επίσης μπορείς να παραδώσεις τον άλλο φάκελο στο τμήμα ανθρωπίνου δυναμικού. Βεβαίως. Ποιο έγγραφο θα παραδώσει η γραμματέας στο τμήμα πωλήσεων? Ο πρόεδρος μιας εταιρείας και η γραμματέας του μιλάνε στο τηλέφωνο. Ποιο έγγραφο θα παραδώσει η γραμματέας στο τμήμα πωλήσεων? Γεια, μπορείς να μου κάνεις μια χάρη? Υπάρχει ένα έγγραφο στο γραφείο μου και θέλω να το παραδώσω στο τμήμα πωλήσεων. Φυσικά. Ποιο έγγραφο είναι αυτό? Νομίζω ότι είναι στον μπλε φάκελο. Στον μπλε φάκελο. Βασικά, υπάρχουν 2 μπλε φάκελοι στο γραφείο σας. Αχ, ναι. Υπάρχει μια κόκκινη σφραγίδα πάνω δεξιά στον φάκελο. Το έγγραφο με μια πράσινη σφραγίδα είναι αυτό που δίνουμε κατά τον προσανατολισμό των προσλήψεων. Ο φάκελος με την κόκκινη σφραγίδα. Εντάξει, το πιάσα. Ωραία. Σε παρακαλώ παρέδωσε το έγγραφο στο τμήμα πωλήσεων μέχρι τη 1 και φρόντισε να το στείλει στον διευθυντή κατευθείαν. Τον ξέρεις, έτσι δεν είναι? Ναι, τον έχω συναντήσει και έχω μιλήσει μαζί του αρκετές φορές. Καλώς. Επίσης μπορείς να παραδώσεις τον άλλο φάκελο στο τμήμα ανθρωπίνου δυναμικού. Βεβαίως. Μια γυναίκα καλεί ένα εστιατόριο στο τηλέφωνο. Σε ποιο τραπέζι είχε καθίσει για μεσημεριανό? Γεια σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Έφαγα μεσημεριανό εκεί πριν από λίγη ώρα και νομίζω ότι άφησα το φουλάρι μου. Αφήσατε το φουλάρι σας σε κάποιο τραπέζι? Θυμάστε που καθόσασταν? Μπορώ να πάω να το ψάξω. Νομίζω ήταν στο πίσω μέρος του εστιατορίου. Ήσασταν στο χώρο καπνιζόντων ή μη καπνιζόντων? Στον χώρο μη καπνιζόντων. Καθόσασταν στην μπάρα ή στο τραπέζι? Ήμουν σε ένα τραπέζι για 4 άτομα. Εντάξει, τότε θα πάω να τσεκάρω. Περιμένετε μια στιγμή σας παρακαλώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σε ποιο τραπέζι είχε καθίσει για μεσημεριανό? Μια γυναίκα καλεί ένα εστιατόριο στο τηλέφωνο. Σε ποιο τραπέζι είχε καθίσει για μεσημεριανό? Γεια σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Έφαγα μεσημεριανό εκεί πριν από λίγη ώρα και νομίζω ότι άφησα το φουλάρι μου.
Αφήσατε το φουλάρι σας σε κάποιο τραπέζι? Θυμάστε που καθόσασταν? Μπορώ να πάω να το ψάξω. Νομίζω ήταν στο πίσω μέρος του εστιατορίου. Ήσασταν στο χώρο καπνιζόντων ή μη καπνιζόντων? Στον χώρο μη καπνιζόντων. Καθόσασταν στην μπάρα ή στο τραπέζι? Ήμουν σε ένα τραπέζι για 4 άτομα. Εντάξει, τότε θα πάω να τσεκάρω. Περιμένετε μια στιγμή σας παρακαλώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ένας άντρας ψάχνει για ένα διαμέρισμα. Ποιο διαμέρισμα θα επιλέξει? Με συγχωρείτε, ψάχνω για ένα διαμέρισμα σε αυτή την περιοχή. Μπορείτε να μου δείξετε κάποιες κατόψεις? Βεβαίως. Για ένα μόνο άτομο. Όχι. Πρόκειται να ζήσω με τη γυναίκα μου. Θέλω ένα σαλόνι, ένα υπνοδωμάτιο και έναν χώρο μελέτης. Οκ. Τι λέτε γι' αυτό εδώ? Έχει 2 δωμάτια και ένα σαλόνι. Μπορεί όμως να είναι λίγο θορυβώδες γιατί βρίσκεται κοντά σε μεγάλο δρόμο. Μάλιστα. Συνήθως δουλεύω στο σπίτι, οπότε χρειάζομαι ένα ήσυχο μέρος. Και θα προτιμούσα το σαλόνι να είναι τετραγωνικό. Καλώς. Τι λέτε γι' αυτό εδώ? Βρίσκεται λίγο μακριά από τον σταθμό, αλλά είναι σε μια ήσυχη περιοχή με κατοικίες. Έχει 2 δωμάτια και το σαλόνι, αλλά το ένα από τα δωμάτια είναι λίγο στενό. Δεν έχουμε πολλά πράγματα, οπότε αυτό μπορεί να είναι αρκετό για εμάς. Μπορούμε να σας δείξουμε και ένα άλλο διαμέρισμα που έχει 2 μεγάλα δωμάτια, αλλά βρίσκεται ακόμα πιο μακριά από τον σταθμό. Όχι, ευχαριστώ. Θα ήθελα να πάω να δω το δεύτερο που μου δείξατε. Ποιο διαμέρισμα θα επιλέξει? Ένας άντρας ψάχνει για ένα διαμέρισμα. Ποιο διαμέρισμα θα επιλέξει? Με συγχωρείτε, ψάχνω για ένα διαμέρισμα σε αυτή την περιοχή. Μπορείτε να μου δείξετε κάποιες κατόψεις? Βεβαίως. Για ένα μόνο άτομο. Όχι. Πρόκειται να ζήσω με τη γυναίκα μου. Θέλω ένα σαλόνι, ένα υπνοδωμάτιο και έναν χώρο μελέτης. Οκ. Τι λέτε γι' αυτό εδώ? Έχει 2 δωμάτια και ένα σαλόνι. Μπορεί όμως να είναι λίγο θορυβώδες γιατί βρίσκεται κοντά σε μεγάλο δρόμο. Μάλιστα. Συνήθως δουλεύω στο σπίτι, οπότε χρειάζομαι ένα ήσυχο μέρος. Και θα προτιμούσα το σαλόνι να είναι τετραγωνικό. Καλώς. Τι λέτε γι' αυτό εδώ? Βρίσκεται λίγο μακριά από τον σταθμό, αλλά είναι σε μια ήσυχη περιοχή με κατοικίες. Έχει 2 δωμάτια και το σαλόνι, αλλά το ένα από τα δωμάτια είναι λίγο στενό. Δεν έχουμε πολλά πράγματα, οπότε αυτό μπορεί να είναι αρκετό για εμάς. Μπορούμε να σας δείξουμε και ένα άλλο διαμέρισμα που έχει 2 μεγάλα δωμάτια, αλλά βρίσκεται ακόμα πιο μακριά από τον σταθμό. Όχι, ευχαριστώ. Θα ήθελα να πάω να δω το δεύτερο που μου δείξατε. Μια γυναίκα παραγγέλνει μια τούρτα γενεθλίων. Ποια τούρτα θα παραγγείλει? Με συγχωρείτε, θα ήθελα να παραγγείλω μια τούρτα γενεθλίων για την κόρη μου. Πολύ ωραία. Τι είδος τούρτας ψάχνετε? Της κόρης μου της αρέσει η σοκολάτα, οπότε νομίζω μια τούρτα σοκολάτας θα ήταν καλή. Επίσης, θα μπορούσατε να βάλετε και φράουλες. Βεβαίως. Έχουμε στρογγυλές και τετράγωνες τούρτες. Ποιο σχήμα θα προτιμούσατε? Το στρογγυλό παρακαλώ. Εντάξει. Πόσα χρόνια θα κλείσει η κόρη σας? Θα κλείσει τα 12. Εντάξει. Τότε θα σας ετοιμάσουμε 12 κεριά. Θέλετε να γράψετε ένα μήνυμα? Ναι, παρακαλώ γράψτε χρόνια πολλά. Εντάξει. Το θέλετε αυτό γραμμένο σε ροζ? Αν ναι, θα το γράψουμε σε άσπρη πλάκα. Διαφορετικά, μπορούμε να το γράψουμε με άσπρο πάνω σε ροζ πλάκα. Παρακαλώ γράψτε το με ροζ πάνω σε άσπρη πλάκα. Ποια τούρτα θα παραγγείλει? Μια γυναίκα παραγγέλνει μια τούρτα γενεθλίων. Ποια τούρτα θα παραγγείλει? Με συγχωρείτε, θα ήθελα να παραγγείλω μια τούρτα γενεθλίων για την κόρη μου. Πολύ ωραία.
Τι είδος τούρτας ψάχνετε? Της κόρης μου της αρέσει η σοκολάτα, οπότε νομίζω μια τούρτα σοκολάτας θα ήταν καλή. Επίσης, θα μπορούσατε να βάλετε και φράουλες. Βεβαίως. Έχουμε στρογγυλές και τετράγωνες τούρτες. Ποιο σχήμα θα προτιμούσατε? Το στρογγυλό παρακαλώ. Εντάξει. Πόσα χρόνια θα κλείσει η κόρη σας? Θα κλείσει τα 12. Εντάξει. Τότε θα σας ετοιμάσουμε 12 κεριά. Θέλετε να γράψετε ένα μήνυμα? Ναι, παρακαλώ γράψτε χρόνια πολλά. Εντάξει. Το θέλετε αυτό γραμμένο σε ροζ? Αν ναι, θα το γράψουμε σε άσπρη πλάκα. Διαφορετικά, μπορούμε να το γράψουμε με άσπρο πάνω σε ροζ πλάκα. Παρακαλώ γράψτε το με ροζ πάνω σε άσπρη πλάκα. Ένας άντρας και μια γυναίκα μιλάνε σχετικά με το πρόγραμμα της μετακόμισης. Πότε θα μετακομίσουν? Νομίζω ότι θα πρέπει να αποφασίσουμε την ημερομηνία μετακόμισης και να καλέσουμε μια μεταφορική εταιρεία. Ναι, μόλις κοιτούσα κάποιες μεταφορικές εταιρείες. Δεν θέλω να πληρώσω πολλά λεφτά. Συμφωνώ. Η εταιρεία αυτή κάνει κάποιες εκπτώσεις. Για παράδειγμα, κάνουν 10% έκπτωση αν κλείσουμε τουλάχιστον έναν μήνα πριν από την ημέρα της μετακόμισης. Μέχρι έναν μήνα πριν? Τότε πρέπει να μετακομίσουμε μετά τις 15 Δεκεμβρίου για να μας δώσουν την έκπτωση. Ναι, και υπάρχει επιπλέον έκπτωση αν κλείσουμε για καθημερινή. Για καθημερινή? Λοιπόν, έχω μια συνάντηση τη Δευτέρα το πρωί και η έκθεση είναι την Τρίτη και την Τετάρτη, οπότε... Η Παρασκευή θα ήταν καλή, γιατί έτσι θα μπορούσαμε να οργανώσουμε το νέο σπίτι το Σαββατοκύριακο. Ναι. Για περίμενε. Λένε 15% έκπτωση από Δευτέρα έως Πέμπτη και 5% την Παρασκευή. Τι θέλεις να κάνεις? Ας το κάνουμε όσο πιο φθηνά γίνεται. Έτσι κι αλλιώς θα έχω τελειώσει με την έκθεση μέχρι τότε. Πότε θα μετακομίσουν? Ένας άντρας και μια γυναίκα μιλάνε σχετικά με το πρόγραμμα της μετακόμισης. Πότε θα μετακομίσουν? Νομίζω ότι θα πρέπει να αποφασίσουμε την ημερομηνία μετακόμισης και να καλέσουμε μια μεταφορική εταιρεία. Ναι, μόλις κοιτούσα κάποιες μεταφορικές εταιρείες. Δεν θέλω να πληρώσω πολλά λεφτά. Συμφωνώ. Η εταιρεία αυτή κάνει κάποιες εκπτώσεις. Για παράδειγμα, κάνουν 10% έκπτωση αν κλείσουμε τουλάχιστον έναν μήνα πριν από την ημέρα της μετακόμισης. Μέχρι έναν μήνα πριν? Τότε πρέπει να μετακομίσουμε μετά τις 15 Δεκεμβρίου για να μας δώσουν την έκπτωση. Ναι, και υπάρχει επιπλέον έκπτωση αν κλείσουμε για καθημερινή. Για καθημερινή? Λοιπόν, έχω μια συνάντηση τη Δευτέρα το πρωί και η έκθεση είναι την Τρίτη και την Τετάρτη, οπότε... Η Παρασκευή θα ήταν καλή, γιατί έτσι θα μπορούσαμε να οργανώσουμε το νέο σπίτι το Σαββατοκύριακο. Ναι. Για περίμενε. Λένε 15% έκπτωση από Δευτέρα έως Πέμπτη και 5% την Παρασκευή. Τι θέλεις να κάνεις? Ας το κάνουμε όσο πιο φθηνά γίνεται. Έτσι κι αλλιώς θα έχω τελειώσει με την έκθεση μέχρι τότε. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Ένας άντρας ψωνίζει κατά τη διάρκεια των εκπτώσεων. Τι θα αγοράσει και πόσα κομμάτια? Με συγχωρείτε. Αυτό το πουκάμισο είναι διαθέσιμο μόνο σε σετ των 3? Μπορούμε να το πουλήσουμε ξεχωριστά, αλλά βγαίνει πιο ακριβά ένα πουκάμισο. Μάλιστα. Εγώ όμως δεν χρειάζομαι το ίδιο πουκάμισο 3 φορές. Τι να κάνω? Εάν αγοράσετε και αυτό το σετ με τις 3 γραβάτες, μπορούμε να σας κάνουμε έκπτωση στα πουκάμισα, έτσι ώστε τα 3 να είναι στην τιμή του 1. Οπότε με 3 γραβάτες σε σετ παίρνω και 3 πουκάμισα στην τιμή του 1. Σωστά. Εντάξει, θα χαρίσω τα άλλα 2 πουκάμισα σε κάποιον άλλο. Πολύ καλά, κύριε. Είναι μια εξαιρετική προσφορά. Τι θα αγοράσει και πόσα κομμάτια?
Ένας άντρας ψωνίζει κατά τη διάρκεια των εκπτώσεων. Τι θα αγοράσει και πόσα κομμάτια? Με συγχωρείτε. Αυτό το πουκάμισο είναι διαθέσιμο μόνο σε σετ των 3? Μπορούμε να το πουλήσουμε ξεχωριστά, αλλά βγαίνει πιο ακριβά ένα πουκάμισο. Μάλιστα. Εγώ όμως δεν χρειάζομαι το ίδιο πουκάμισο 3 φορές. Τι να κάνω? Εάν αγοράσετε και αυτό το σετ με τις 3 γραβάτες, μπορούμε να σας κάνουμε έκπτωση στα πουκάμισα, έτσι ώστε τα 3 να είναι στην τιμή του 1. Οπότε με 3 γραβάτες σε σετ παίρνω και 3 πουκάμισα στην τιμή του 1. Σωστά. Εντάξει, θα χαρίσω τα άλλα 2 πουκάμισα σε κάποιον άλλο. Πολύ καλά, κύριε. Είναι μια εξαιρετική προσφορά. Μια γυναίκα δίνει αναφορά σχετικά με τις πωλήσεις τσαντών. Ποια τσάντα είχε τις καλύτερες πωλήσεις? Εδώ είναι η αναφορά για τις γυναικείες τσάντες μας που λανσάραμε μόλις τον περασμένο μήνα. Πρώτα απ' όλα, σχετικά με το χρώμα, το μαύρο ήταν το νούμερο 1 σε πωλήσεις. Ακολουθεί το λευκό και το γαλάζιο. Το κίτρινο δεν πήγε πολύ καλά. Το κίτρινο δεν πούλησε πολύ, Με το σχήμα τι γίνεται? Οι μεγαλύτερες τσάντες πουληθήκανε περισσότερο από τις μικρότερες. Οι τσάντες τις οποίες χωράνε τετράδια Α4 ή περιοδικά ήταν οι πιο δημοφιλείς. Μάλιστα. Όσον αφορά τις λαβές, οι δερμάτινες ήταν πιο δημοφιλείς από τις αλυσίδες. Μάλιστα. Φαίνεται πως οι τσάντες που μπορεί να ταιριάξουν με ένα πιο επίσημο στυλ πουλάνε περισσότερο. Σωστά. Οπότε νομίζω ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε πιο ήρεμα χρώματα, όπως το μπέζ ή το καφέ για τη νέα μας κολεξιόν. Εντάξει λοιπόν. Ας διαλέξουμε το μπέζο στο επόμενο νέο χρώμα. Μπορείτε να σταματήσετε την παραγωγή των κίτρινων τσαντών. Εντάξει. Ποια τσάντα είχε τις καλύτερες πωλήσεις? Μια γυναίκα δίνει αναφορά σχετικά με τις πωλήσεις τσαντών. Ποια τσάντα είχε τις καλύτερες πωλήσεις? Εδώ είναι η αναφορά για τις γυναικείες τσάντες μας που λανσάραμε μόλις τον περασμένο μήνα. Πρώτα απ' όλα, σχετικά με το χρώμα, το μαύρο ήταν το νούμερο 1 σε πωλήσεις. Ακολουθεί το λευκό και το γαλάζιο. Το κίτρινο δεν πήγε πολύ καλά. Το κίτρινο δεν πούλησε πολύ, Με το σχήμα τι γίνεται? Οι μεγαλύτερες τσάντες πουληθήκανε περισσότερο από τις μικρότερες. Οι τσάντες τις οποίες χωράνε τετράδια Α4 ή περιοδικά ήταν οι πιο δημοφιλείς. Μάλιστα. Όσον αφορά τις λαβές, οι δερμάτινες ήταν πιο δημοφιλείς από τις αλυσίδες. Μάλιστα. Φαίνεται πως οι τσάντες που μπορεί να ταιριάξουν με ένα πιο επίσημο στυλ πουλάνε περισσότερο. Σωστά. Οπότε νομίζω ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε πιο ήρεμα χρώματα, όπως το μπέζ ή το καφέ για τη νέα μας κολεξιόν. Εντάξει λοιπόν. Ας διαλέξουμε το μπέζο στο επόμενο νέο χρώμα. Μπορείτε να σταματήσετε την παραγωγή των κίτρινων τσαντών. Εντάξει. Ένας άντρας τηλεφωνεί σε ένα νοσοκομείο. Πότε γίνονται τα check-up στο νοσοκομείο? Με συγχωρείτε. Μπορώ να κλείσω ραντεβού για ένα check-up? Βεβαίως. Τα check-up γίνονται μόνο τις Δευτέρες, τις Τετάρτες και τα Σάββατα, διαφορετικά από τις κανονικές εξετάσεις. Ποια ημέρα θα θέλετε? Γίνεται αυτό το Σάββατο? Ναι, γίνεται. Τα Σάββατα είμαστε ανοιχτά μόνο το πρωί. Είστε εντάξει με αυτό? Μόνο το πρωί? Μου είναι λίγο δύσκολο. Μέχρι τι ώρα είστε ανοιχτά τις καθημερινές? Είμαστε ανοιχτά μέχρι τις 6 τις Δευτέρες και μέχρι τις 8 τις Τετάρτες. Μάλιστα. Τι ώρα ανοίγετε το πρωί? Ανοίγουμε στις 8. Δεν υπάρχουν πρωινά ραντεβού διαθέσιμα την επόμενη εβδομάδα, αλλά αν μπορείτε να περιμένετε μέχρι τη μεθεπόμενη εβδομάδα, την Δευτέρα και την Τετάρτη θα είμαστε διαθέσιμοι από τις 8. Εντάξει. Θα ξανακαλέσω αφού ελέγξω το πρόγραμμά μου. Μάλιστα, κύριε. Πότε γίνονται τα check-up στο νοσοκομείο? Ένας άντρας τηλεφωνεί σε ένα νοσοκομείο. Πότε γίνονται τα check-up στο νοσοκομείο? Με συγχωρείτε. Μπορώ να κλείσω ραντεβού για ένα check-up? Βεβαίως. Τα check-up γίνονται μόνο τις Δευτέρες, τις Τετάρτες και τα Σάββατα, διαφορετικά από τις κανονικές εξετάσεις. Ποια ημέρα θα θέλετε? Γίνεται αυτό το Σάββατο? Ναι, γίνεται. Τα Σάββατα είμαστε ανοιχτά μόνο το πρωί. Είστε εντάξει με αυτό?
Μόνο το πρωί? Μου είναι λίγο δύσκολο. Μέχρι τι ώρα είστε ανοιχτά τις καθημερινές? Είμαστε ανοιχτά μέχρι τις 6 τις Δευτέρες και μέχρι τις 8 τις Τετάρτες. Μάλιστα. Τι ώρα ανοίγετε το πρωί? Ανοίγουμε στις 8. Δεν υπάρχουν πρωινά ραντεβού διαθέσιμα την επόμενη εβδομάδα, αλλά αν μπορείτε να περιμένετε μέχρι τη μεθεπόμενη εβδομάδα, την Δευτέρα και την Τετάρτη θα είμαστε διαθέσιμοι από τις 8. Εντάξει. Θα ξανακαλέσω αφού ελέγξω το πρόγραμμά μου. Μάλιστα, κύριε. Ένας άντρας πηγαίνει να πάρει την κόρη μιας φίλης του. Ποια είναι η κόρη της? Συγγνώμη που σε βάζω σε κόπο, αλλά θα μπορούσες να πας να πάρεις την κόρη μου, σε παρακαλώ? Κανένα πρόβλημα. Με ξέρει όμως. Ναι, σε έχει δει σε φωτογραφίες, οπότε θα μπορέσει να σε αναγνωρίσει. Μάλιστα. Εγώ πώς θα την αναγνωρίσω? Τα μαλλιά της είναι μαύρα και σγουρά. Είναι λεπτή και ψηλότερη από το κανονικό. Εντάξει. Τίποτε άλλο? Είπε ότι θα φορούσε το καπέλο που της πήρα. Είναι λευκό και έχει μια μαύρη κορδέλα. Θα τη βρω εύκολα. Εντάξει. Πάω τώρα να την πάρω. Σε ευχαριστώ. Ποια είναι η κόρη της? Ένας άντρας πηγαίνει να πάρει την κόρη μιας φίλης του. Ποια είναι η κόρη της? Συγγνώμη που σε βάζω σε κόπο, αλλά θα μπορούσες να πας να πάρεις την κόρη μου, σε παρακαλώ? Κανένα πρόβλημα. Με ξέρει όμως. Ναι, σε έχει δει σε φωτογραφίες, οπότε θα μπορέσει να σε αναγνωρίσει. Μάλιστα. Εγώ πώς θα την αναγνωρίσω? Τα μαλλιά της είναι μαύρα και σγουρά. Είναι λεπτή και ψηλότερη από το κανονικό. Εντάξει. Τίποτε άλλο? Είπε ότι θα φορούσε το καπέλο που της πήρα. Είναι λευκό και έχει μια μαύρη κορδέλα. Θα τη βρω εύκολα. Εντάξει. Πάω τώρα να την πάρω. Σε ευχαριστώ. Ένας άντρας μιλάει με μια γυναίκα για το πορτοφόλι του. Πού θα πάει να ψάξει για το πορτοφόλι του? Όχι. Δεν μπορώ να βρω το πορτοφόλι μου. Πρέπει να το άφησα κάπου. Τι? Θυμάσαι πότε ήταν η τελευταία φορά που το χρησιμοποίησες? Όχι, δεν μπορώ να θυμηθώ. Τότε ας προσπαθήσουμε να σκεφτούμε που ήσουν σήμερα. Λοιπόν, πρώτα πήγα να δω μια ταινία με το φίλο μου. Μετά από αυτό πήγαμε σε μια καφετέρια, αλλά ο φίλος μου με κέρασε, οπότε δεν άγγιξα το πορτοφόλι μου. Θυμάσαι όμως να το χρησιμοποίησες όταν αγόρασες το εισιτήριο για την ταινία? Ναι, πήγαμε και στο γυμναστήριο. Μετά από αυτό συνειδητοποίησα ότι δεν το έχω μαζί μου. Χρησιμοποίησες χρήματα στο γυμναστήριο? Όχι, γιατί η συνδρομή μου πληρώνεται αυτόματα κάθε μήνα μέσω του τραπεζικού μου λογαριασμού. Α, θυμάμαι ότι αγόρασα ένα χυμό από το μηχάνημα αυτόματης πώλησης. Εντάξει, τότε ας πάμε εκεί να το ψάξουμε. Πού θα πάει να ψάξει για το πορτοφόλι του? Ένας άντρας μιλάει με μια γυναίκα για το πορτοφόλι του. Πού θα πάει να ψάξει για το πορτοφόλι του? Όχι, δεν μπορώ να βρω το πορτοφόλι μου. Πρέπει να το άφησα κάπου. Τι? Θυμάσαι πότε ήταν η τελευταία φορά που το χρησιμοποίησες? Όχι, δεν μπορώ να θυμηθώ. Τότε ας προσπαθήσουμε να σκεφτούμε που ήσουν σήμερα. Λοιπόν, πρώτα πήγα να δω μια ταινία με το φίλο μου. Μετά από αυτό πήγαμε σε μια καφετέρια, αλλά ο φίλος μου με κέρασε, οπότε δεν άγγιξα το πορτοφόλι μου. Θυμάσαι όμως να το χρησιμοποίησες όταν αγόρασες το εισιτήριο για την ταινία? Ναι, πήγαμε και στο γυμναστήριο. Μετά από αυτό συνειδητοποίησα ότι δεν το έχω μαζί μου. Χρησιμοποίησες χρήματα στο γυμναστήριο? Όχι, γιατί η συνδρομή μου πληρώνεται αυτόματα κάθε μήνα μέσω του τραπεζικού μου λογαριασμού. Α, θυμάμαι ότι αγόρασα ένα χυμό από το μηχάνημα αυτόματης πώλησης. Εντάξει, τότε ας πάμε εκεί να το ψάξουμε. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Δύο φοιτητές, ένα αγόρι και ένα κορίτσι, μιλάνε, ενώ κοιτάζουν το πρόγραμμα των μαθημάτων τους. Επιλέξτε το πρόγραμμα που θα έχει το αγόρι την ημέρα της συνάντησης.
Πρέπει να κανονίσουμε μία συνάντηση σχετικά με την επόμενη παρουσίαση της ομάδας μας. Σωστά. Πότε είσαι ελεύθερος? Έρχομαι στη σχολή τις Δευτέρες, τις Τετάρτες και τις Πέμπτες. Τότε είτε η Τετάρτη είτε η Πέμπτη θα βολέψει και τους δύο μας, επειδή εγώ είμαι εδώ τις Τρίτες, τις Τετάρτες και τις Πέμπτες. Τι θα έλεγες για το απόγευμα της Πέμπτης τότε? Τις Πέμπτες έχω μάθημα μέχρι την Τρίτη ώρα. Θα μπορώ όμως μετά το μάθημα οικονομικών της Τρίτης ώρας. Αλλά μετά έχω δουλειά από τις 5 η ώρα, οπότε θα είμαι διαθέσιμος για 1 ώρα μόνο. Ακούγεται πολύ λίγο. Τι λες για την Τετάρτη τότε? Εκτός από ένα μάθημα σύγχρονης ιστορίας τη δεύτερη ώρα και από ένα μάθημα διεθνούς δικαίου την τέταρτη ώρα, είμαι ελεύθερος. Μάλιστα. Εγώ έχω ασιατική ιστορία την Τρίτη ώρα και μετά έχω δουλειά το βράδυ. Τι θα έλεγες να συναντηθούμε νωρίς το πρωί και να μιλήσουμε μέχρι και πριν να ξεκινήσει η δεύτερη ώρα? Δεν είμαι πρωινός τύπος. Γιατί δεν συναντιόμαστε την Πέμπτη? Θα αλλάξω το πρόγραμμα της δουλειάς μου για κάποια άλλη μέρα. Εντάξει. Έλα στην καφετέρια όταν τελειώσει το μάθημα. Επιλέξτε το πρόγραμμα που θα έχει το αγόρι την ημέρα της συνάντησης. Δύο φοιτητές, ένα αγόρι και ένα κορίτσι, μιλάνε, ενώ κοιτάζουν το πρόγραμμα των μαθημάτων τους. Επιλέξτε το πρόγραμμα που θα έχει το αγόρι την ημέρα της συνάντησης. Πρέπει να κανονίσουμε μία συνάντηση σχετικά με την επόμενη παρουσίαση της ομάδας μας. Σωστά. Πότε είσαι ελεύθερος? Έρχομαι στη σχολή τις Δευτέρες, τις Τετάρτες και τις Πέμπτες. Τότε είτε η Τετάρτη είτε η Πέμπτη θα βολέψει και τους δύο μας, επειδή εγώ είμαι εδώ τις Τρίτες, τις Τετάρτες και τις Πέμπτες. Τι θα έλεγες για το απόγευμα της Πέμπτης τότε? Τις Πέμπτες έχω μάθημα μέχρι την Τρίτη ώρα. Θα μπορώ όμως μετά το μάθημα οικονομικών της Τρίτης ώρας. Αλλά μετά έχω δουλειά από τις 5 η ώρα, οπότε θα είμαι διαθέσιμος για 1 ώρα μόνο. Ακούγεται πολύ λίγο. Τι λες για την Τετάρτη τότε? Εκτός από ένα μάθημα σύγχρονης ιστορίας τη δεύτερη ώρα και από ένα μάθημα διεθνούς δικαίου την τέταρτη ώρα, είμαι ελεύθερος. Μάλιστα. Εγώ έχω ασιατική ιστορία την Τρίτη ώρα και μετά έχω δουλειά το βράδυ. Τι θα έλεγες να συναντηθούμε νωρίς το πρωί και να μιλήσουμε μέχρι και πριν να ξεκινήσει η δεύτερη ώρα? Δεν είμαι πρωινός τύπος. Γιατί δεν συναντιόμαστε την Πέμπτη? Θα αλλάξω το πρόγραμμα της δουλειάς μου για κάποια άλλη μέρα. Εντάξει. Έλα στην καφετέρια όταν τελειώσει το μάθημα. Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Greek ebook before it's gone.